Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου. Μπήκαμε για τα καλά στο Δεκέμβριο, πλησιάζουν τα Χριστούγεννα και όλοι θέλουμε να κάνουμε κάποιο γιορτινό πιάτο. Εγώ πιστός στην παράδοση θα σας φτιάξω και φέτος κάτι πολύ παραδοσιακό, μία συνταγή από τη Θράκη. Τη συνταγή έστειλε μία καλή φίλη του καναλιού από το Διδημότυχο, η κυρία Χρυσή Γενιζεγκίνη. Την ευχαριστώ πάρα πολύ και αν και η συνταγή βρίσκεται στο Facebook από το Φεβρουάριο που μας πέρασε, ήρθε η ώρα της να τη φτιάξουμε ως χριστουγεννιάτικο έδεσμα που συνηθιζόταν και σε κάποια σπίτια συνηθίζεται και σήμερα. Ως στρατιώτης και εγώ δεν μπορούσα να αφήσω αυτήν τη συνταγή χωρίς να σας την παρουσιάσω. Πάμε να τη φτιάξουμε. Είναι μια πάρα πολύ εύκολη συνταγή με απλά υλικά. Δεν έχει πολλά πράγματα, αλλά γίνεται πεντανόστιμη, χάρη στο λάχανο τουρσί. Αυτά που βλέπετε είναι ολόκληρα κεφάλια λάχανου, τα οποία τα φτιάχνανε τουρσί παλιά μέσα σε βαρέλια. Φτιάχναν για το χειμώνα 50 και 60 κιλά λάχανο τουρσί να έχουν να περνάνε. Ήταν δύσκολη η καιρή. Σήμερα πολύ σπάνια να βρούμε κάποιους να κάνουν τόσο πολύ τουρσί. Εγώ έχω εδώ 2 ολόκληρα κεφάλια λάχανο, με τα οποία θα τυλίξουμε σε λίγο τους ντολμάδες. Θα ψιλοκόψουμε το κρεμμύδι μας. Μου γράφει λοιπόν η κυρία Χρυσή: καλησπέρα από το ιστορικό Διδημότυχο Εύρου. Πολύ μου αρέσει το κανάλι σας στο YouTube και δοκίμασα με επιτυχία πολλές από τις συνταγές σας. Συγχαρητήρια και πολλές ευχές για υγεία, χαρά και ευημερία σε εσάς και την οικογένειά σας. Πολλά φιλάκια στη μικρή που μας ανακοινώνει ότι ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Είπα να σας στείλω μια θρακιώτικη συνταγή που την μαγειρεύανε οι γιαγιάδες και οι μανάδες μας τα Χριστούγεννα, αλλά εμείς τη φτιάχνουμε οποιαδήποτε ημέρα του χειμώνα. Λαχανοτολμάδες με τουρσί λάχανο θρακιώτικη. Και παρακάτω μου γράφει τη συνταγή για μισό κιλό κιμά. Εγώ θα σας φτιάξω σήμερα τη διπλή δόση. Σε 1 κιλό ανάμεικτο κιμά, μισό-μισό, μοσχάρι και χοιρινό, θα ρίξω μέσα 2 ψιλοκομμένα κρεμμύδια μεγαλούτσικα. Θα προσθέσω 1 κούπα ρύζι καρολίνα ξεπλυμένο. Προσοχή με το αλάτι στην αρχή, γιατί το λάχανο τουρσί είναι αρκετά αλμυρό, να μην το βγάλουμε λίσα. Πιπέρι μαύρο, 2 γραμμάρια βάζω εγώ στο κιλό, φρεσκοτριμμένο πάντα. Και το κυρίως καρύκευμα που βάζουμε στους λάχανοτολμάδες τουρσί είναι γλυκιά πάπρικα. Θα βάλω 1 καλή κουταλιά της σούπας. Σε αυτή τη φάση θα προσθέσω και λίγο μπούκοβο καυτερό. Αυτό είναι προαιρετικό. Όποιος θέλει βάζει, όποιος δεν θέλει το παραλείπει. Τόσο θα βάλω για 1 κιλό κιμά. Εγώ θα προσθέσω και 2 κουταλιές της σούπας σε ελαιόλαδο και ξεκινάμε το ζύμωμα. Έτοιμος ζυμωμένος ο κιμάς, τον αφήνουμε για λίγο στην άκρη. Θα ξεφυλίσουμε τώρα το λάχανο. Θα κόψουμε ένα κόνο εδώ που είναι τα κοτσάνια. Λίγο βαθιά για να ξεχωρίσουμε τα φύλλα. Και ξεκινάμε τώρα να το ξεφυλίζουμε. Ωραία, μεγάλα φύλλα. Η ποσότητα του κιμά θα βγάλει σίγουρα 20 ντολμάδες. Πάρα πολύ ωραίο λάχανο. Πολλούνται συσκευασμένα ένα-ένα. Μου γράφει η κυρία Χρυσή: για να μην καθόμαστε και κόβουμε τα κοτσάνια που είναι λιγάκι σκληρά, αλλά τρώγονται άνετα, θα τα πατήσουμε λιγάκι με το πλάστη. Έτσι θα μαλακώσουν και μπορούμε να τυλίξουμε τους ντολμάδες. Τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε να τυλίγουμε τους ντολμάδες. Θα ρίξουμε μέσα στην κατσαρόλα μας λίγο ελαιόλαδο. Θα στρώσουμε κάτω μικρά φύλλα τα οποία δεν κάνουν για να τυλίξουμε ντολμάδες.
Αυτό το κάνουμε για να μην μας κολλήσουν μετά οι ντολμάδες μας στο βράσιμο. Γιατί δεν μπορούμε να ανακατέψουμε τους ντολμάδες. Μπορούμε να βάλουμε διπλή στρώση, ούτως ή άλλως και αυτό μετά τρώγεται μια χαρά. Έτσι. Θα παίρνουμε τώρα ένα-ένα τα φύλλα μας, τα νεύρα να τα βλέπουμε εμείς. Η λία πλευρά από κάτω. Το κοτσάνι να κοιτάει προς εμάς. Μία καλή κουταλιά κιμά και τύλιγμα με ντολμαδάκι. Όλοι ξέρουμε. Οι λαχανοτολμάδες πάντα έχουν ένα συγκεκριμένο μέγεθος. Δεν τους κάνουμε πάρα πολύ μικρούς. Ούτε χρειάζεται να τους σφίξουμε πάρα πολύ, γιατί θα φουσκώσει και το ριζάκι. Έτσι. Πάρα πολύ ωραίος. Και τους αραδιάζουμε μέσα στην κατσαρόλα με το άνοιγμα προς τα κάτω. Έτοιμη η πρώτη στρώση με 10 κομμάτια. Πάμε για τον τελευταίο. Θα προσθέσουμε τώρα νερό στους ντολμάδες, ώσπου να τους σκεπάσει. Φυσικά θα βάλουμε και ένα πιάτο από πάνω. Το νερό είναι κρύο. Και θα προσθέσουμε και μπόλικη πάπρικα. Γράφει η φίλη Χρυσή 2 με 3 κουτάλια της σούπας, ίσως και περισσότερο. Πολύ. Να γίνει κόκκινο σαν να είχε πελτέ ντομάτας, ενώ δεν έχει καθόλου ντομάτα. Εγώ έβαλα 3 καλά γεμάτες. Η φίλη Χρυσή γράφει 3 κουταλιές για μισό κιλό κιμά. Εγώ έχω τη διπλάσια δόση, οπότε θα ρίξω 1 κουταλιά ακόμη. Και θα το δούμε στην πορεία. Φυσικά και θα ρίξω εγώ για μένα και λίγο μπούκοβο, όπως έβαλα και στο κιμά. Έτσι. Θα ρίξω και τόσο μπούκοβο στο ζωμό. Λίγο νεράκι ακόμη. Και σκεπάζουμε με ένα πιάτο για να μην μας ανοίξουν οι ντολμάδες. Θα σκεπάσουμε και θα βράσουμε στην αρχή σε δυνατή φωτιά. Μόλις αρχίζει και χοχλάζει θα κατεβάσουμε τη φωτιά στο μισό και θα βράσουμε για 1 ώρα περίπου να μαλακώσει το ρύζι, να βράσει καλά το φαγητό. Στο ενδιάμεσο θα δοκιμάσουμε το αλάτι και αν χρειαστεί θα προσθέσουμε. Αυτό θα εξαρτηθεί από το πόσο αλμυρό είναι το λάχανο. Και για να υπολογίσουμε πόσο αλάτι θα προσθέσουμε στους ντολμάδες που βράζουν, θα δοκιμάσουμε το λάχανο. Αυτή εδώ είναι η καρδιά από το λάχανο, την οποία δεν μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε για να τυλίξουμε ντολμάδες, άρα θα κάνουμε τη δοκιμή. Τώρα γίνεται να δοκιμάσουμε λάχανο τουρσί χωρίς να πιούμε ένα τσίπουρο? Δεν γίνεται. Θα του ρίξουμε πάνω λίγο λαδάκι. Φυσικά και θα του ρίξουμε από πάνω λίγη πάπρικα. Αλλά και λίγο μπούκοβο. Έχω και ένα κομμάτι λακέρδα εδώ.
Μια και είναι θρακιώτικη η συνταγή και η λακέρδα είναι από το φανάρι Κομοτηνής. Να βάλουμε τώρα και ένα τσίπουρο. Άντε στην υγειά μας. Πρώτα λίγο σκέτο λάχανο να δοκιμάσουμε πως είναι στο αλάτι. Να. Είναι αρκετά αλμυρούτσικο για το τσίπουρο ό,τι πρέπει. Αλλά σίγουρα θα χρειαστεί να προσθέσουμε λίγο αλατάκι μετά στο φαγητό. Όταν μισοβράσει θα το δοκιμάσουμε. Έχω και δικά μου τουρσιά εδώ, αλλά ακόμη δεν ήρθε η ώρα τους να τα ανοίξω. Στη λακέρδα θα ρίξω λίγο οξυδάκι. Δεν το πιασε καλά το μπούκοβο. Να βάλω λίγο ακόμη έτσι. Το λάχανο είναι τραγανό. Καλές γιορτές. Για πάμε να δούμε τι λέει μέσα η κατσαρόλα. Η φίλη η Χρυσή γράφει: όταν κατεβάσουμε τους ντολμάδες από τη φωτιά, τότε θα ρίξουμε μέσα ελαιόλαδο ομό. Οπότε θα τους ρίξουμε τώρα έτσι λιγάκι ομό ελαιόλαδο από πάνω. Και νομίζω ότι τώρα μπορούμε και να σερβίρουμε. Φυσικά και θα ρίξουμε λιγάκι ζουμάκι από πάνω, κατακόκκινο χωρίς να έχει μπει μέσα καθόλου ντομάτα. Σίγουρα τους πάει τώρα και λίγο φρεσκοτριμμένο πιπεράκι. Στην υγειά μας, καλές γιορτές να έχουμε. Αγαπητοί φίλοι Χρυσή, ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε τη χρυσή συνταγή σου. Κατακόκκινο χρώμα, χωρίς ίχνος ντομάτας, μόνο με πάπρικα γλυκιά. Μεγάλη μπουκιά φαέ, μεγάλο λόγο μη λες. Μια πάρα πολύ ήπια όξινη γεύση από το τουρσί το λάχανο, ισορροπημένη γεύση με την πάπρικα, φανταστικό το χρώμα, το είδατε και μόνοι σας. Φυσικά το θέμα του καυτερού είναι θέμα δικό σας. Λιγάκι τσιμπάει έτσι ακριβώς όπως μου αρέσει εμένα, με το επιπλέον μπούκοβο που έβαλα. Έχουμε πετύχει μια φανταστική γεύση με πάρα πολύ λίγα υλικά. Απλά πράγματα. Να περνάτε καλά φίλοι μου, καλές γιορτές. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ως τότε, γεια σας. Για εγγραφή πατήστε στο κοκοράκι. Για χριστουγεννιάτικο και γιορτινό τραπέζι, από εδώ. Τι λέτε, πάμε για πατσά? Από εδώ. Θέλετε να δείτε κάτι στην τύχη? Από εκεί.